σήμερα, ρυθμίσεις ποινικού και σοφρονιστικού δικαίου και άλλες διατάξεις. Μόνο τα πρώτα 19 από τα 47 άρθρα του αφορούν αυτό το αντικείμενο. Τα υπόλοιπα είναι για άλλα αντικείμενα, διάφορες τροπολογίες, όπως πάντα άσχετες με κάθε νομοσχέδιο που έρχεται. Πιστεύω ότι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν άνθρωποι που κοιμούνται χρόνια στο πάτωμα και ότι οι περισσότερες φυλακές είναι υπερπλήρεις από κρατούμενους χωρίς τη δυνατότητα να τους παρέχουν τις βασικές υπηρεσίες για να επιβιώσουν. Δεν υπάρχουν γιατροί, νοσηλευτές, υπολειτουργούν οι δομές. Δεν υπάρχουν ψυχίατροι ή άλλοι ειδικοί, ούτε ειδικό πρόγραμμα, ενώ υπάρχουν κρατούμενοι οι οποίοι έχουν και ζήτημα εξάρτησης ουσιών και τελούν υπό φαρμακευτική αγωγή. Ποια είναι η μερινά σας γι' αυτό? Σας είχα πει μάλιστα κάποια στιγμή που σας είχα δει εκτός κοινοβουλίου για τις φυλακές της Θήβας. Από εκεί και πέρα δεν είδα όμως καμιά κίνηση. Αυτό το νομοσχέδιο εισάγει φασιστικής έμπνευσης μέτρα. Στην Ελλάδα των μνημονίων και της επιχειρούμενης βίαιης ανακατανομής του πλούτου από τα πάνω και η καταστολή είναι το αναγκαίο σας επακόλουθο. Το εργαλείο αυτό το δημιουργήσατε προκειμένου να εξοντωθεί κάθε φωνή αντίδρασης και αντίστασης, εννοείται του εσωτερικού εχθρού σας, από όπου και αν προέρχεται. Καθεστώς πλήρους απομόνωσης για συγκεκριμένες κατηγορίες κρατουμένων και υποδίκων, κατά κύριο λόγο πολιτικοί και απίθαρχοι κρατούμενοι. Στέρηση αδειών, μη ελεύθερης διαβίωσης, μεροκαμάτων, δικαιώματος επικοινωνίας με το συγγενικό και κοινωνικό περιβάλλον. Αυτό συμβαίνει ακριβώς την ίδια στιγμή που θεσπίζεται φυσικά ευνοϊκές ρυθμίσεις για ποινικούς αδικηματίες και δοσύλλογους. Ενώ το όλο αυτό εγχείρημα αναδεικνύεται και σε μία τεράστια οικονομική επιχείρηση κατασκευής, συντήρησης κτηρίων και υποδομών και ιδιωτικοποίησης παρεχομένων υπηρεσιών, φύλαξη, τροφοδοσία κλπ. Με προφανή οικονομικά ωφέλη ιδιωτικών επιχειρηματικών ομίλων. Όμως στα κράτη του αστικού κοινοβουλευτισμού, η επιβαλλόμενη φυλάκιση, η κάθριξη δηλαδή, σημαίνει στέρηση της ελευθερίας αποκλειστικά όμως και μόνο. Γιατί η έννοια του εγκλεισμού σε καμία περίπτωση δεν επιτρέπεται να στοχεύει στην ηθική και φυσική εξόδωση των κρατουμένων. Έτσι, με αυτό το νομοσχέδιο αυτό δημιουργείται ένα νέο είδος θανατικής ποινής. Όσον αφορά την τροπολογία για τις μετεγγραφές των φοιτητών που αφορά ένα πάρα πολύ σημαντικό και ευαίσθητο κομμάτι της εκπαίδευσης, πρέπει να επισημάνουμε πως αναρτήθηκε στο site της Βουλής μόλις χθες την Κυριακή το απόγευμα και ψηφίζεται αύριο. Γεγονός που υπονομεύει τη δημοκρατική λειτουργία της Βουλής. Αυτή η τροπολογία τύπου Express έρχεται στην ουσία να μπαλώσει με πρόχειρο τρόπο τα κακώς κείμενα του άρθρου 53 του νόμου 4264 του 2014 που αφορά τις μετεγγραφές των φοιτητών. Σε μια δύσκολη οικονομικά συγκυρία για τις ελληνικές οικογένειες, τους φοιτητές και τα πανεπιστήμια, το θέμα των μετεγγραφών πρέπει να τίθεται στο γενικότερο πλαίσιο της φοιτητικής μέρημνας, η οποία έχει καταρρεύσει. Μετεγγραφή, σύντηση και στέγαση είναι έννοιες που πάνε μαζί και όχι σε ξεχωριστές τροπολογίες εξπρές. Όλοι θυμόμαστε πριν 2 μήνες το κυβερνητικό κρεσέντο του Υπουργού Παιδείας, όπου έμειναν κενές 2.779 θέσεις μετεγγραφής φοιτητών εξαιτίας της ποσόστοσης, ο οποίος είχε ήδη επιβάλει αδικώντας τους εισακταίους του 2012, 2013 και 2014. Περισσότεροι από τους μισούς υποψήφιους, οι οποίοι πληρούσαν τις προϋποθέσεις μετεγγραφής, έμειναν εκτός διαδικασίας. Εμείς θεωρούμε πως πρέπει όλοι όσοι πληρούν τις κοινωνικά και οικονομικά δίκαιες προϋποθέσεις, όπως άλλωστε έχουμε προτείνει με τροπολογία
που καταθέσαμε το Σεπτέμβριο του 2013 να έχουν δικαίωμα μετεγγραφής. Επίσης τα πανεπιστήμια που θα δεχθούν φοιτητές πρέπει να ενισχυθούν αναλογικά. Από το 2004 ως και σήμερα δεν έχει θεσπιστεί νομοθετική ρύθμιση που να λαμβάνει υπόψη τις πραγματικές ανάγκες των φοιτητών με αναπηρία και κυρίως των φοιτητών που στην οικογένειά τους υπάρχει ένα τουλάχιστον μέλος με αναπηρία. Η διάταξη ως έχει δεν προστατεύει τους φοιτητές που οι οικογένειές τους έχουν στη φροντίδα τους ένα μέλος, γονέα, αδελφό με αναπηρία. Δεν υπάρχει καμία μέρημνα για τους φοιτητές που στην οικογένειά τους υπάρχει άλλο παιδί με βαριά αναπηρία από σύνδρομο Down, νοητική στέρηση, αυτισμό και πολλαπλές αναπηρίες. Παράλληλα, η ορολογία που χρησιμοποιείται για την αναπηρία στη σύγχρονη εποχή είναι λανθασμένη και δεν συνάδει με την ορολογία που χρησιμοποιούν τα ΚΕΠΑ στις γνωματεύσεις αναπηρίας. Η πολιτεία οφείλει να μεριμνήσει για την ανακούφιση των ατόμων με αναπηρία και των οικογενειών τους, οι οποίοι στην πλειονότητά τους ζουν σε ιδιαίτερες συνθήκες οικονομικής φτώχειας και κοινωνικού αποκλεισμού. Παράλληλα, εκτός από την παράληψη για τους φοιτητές ΑΜΕΑ, πρέπει να αναφέρουμε ότι στους εισακταίους φοιτητές του 2012-13 και 2013-14 έχει αφαιρεθεί η δυνατότητα μετεγγραφής ειδικών κατηγοριών χωρίς εισοδηματικά κριτήρια. Επομένως, θεωρούμε κοινωνικά δίκαιο, κατά την άποψή μας, να επεκταθούν οι ρυθμίσεις του άρθρου 53 του νόμου 4262 και στους περισσινούς και προπέρσινους εισακταίους. Εμείς ο ΣΥΡΙΖΑ καταθέσαμε δύο ερωτήσεις στον Υπουργό Παιδείας για την αδικία που έχουν υποστεί οι εισακταίοι φοιτητές του 12-13 και 13-14 στις 18 Τρίτου, στην οποία λάβαμε αρνητική απάντηση καταρχήν και στη δεύτερη δεν λάβαμε καμιά απάντηση. Τέλος, θα ήθελα να επαναλάβω πως πρέπει να νιώσουμε βαθιά τις καθημερινά μαχόμενες οικογένειες, οι οποίες θυσιάζουν τα πάντα προκειμένου να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Οι σημερινές δαπάνες για τη φοιτητική μέρημνα κινούνται σε επίπεδα ντροπής. Γι' αυτό το λόγο σας καλούμε σε ένα σοβαρό σχεδιασμό ενίσχυσης και εξασφάλισης πόρων για τη φοιτητική μέρημνα που να περιλαμβάνει αξιοπρεπή στέγαση και σύντηση και όχι προχειρότητες μέσα σε τροπολογίες, σε άσχετα νομοσχέδια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Κυρία Παπαδημητρίου, έχει το λόγο. Είπε ο κύριος Υψηλάντης πως σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχουν φυλακές υψής της ασφαλείας. Το ερώτημα είναι, η Ελλάδα είναι ευρωπαϊκή χώρα? Είναι ευρωπαϊκή μια χώρα που ο άνεργος, σύμφωνα με τα στοιχεία του Μητροπολιτικού Ιατρείου Ελληνικού, δεν μπορεί να κάνει μπαλονάκι καρδιάς? Μια χώρα, κύριε Κασί, που μας είπε πλούσιους, που ο καρκινοπαθής πρέπει να πληρώνει από την τσέπη του για να πάρει τα φάρμακα της χημειοθεραπείας που έπαιρνε μέχρι χθες και του έκαναν καλό, γιατί αυτά που χορηγεί τώρα το ΙΚΑ έχουν αλλάξει? Είναι ευρωπαϊκή μια χώρα που οι έχοντες κλήρυνση κατά πλάκας πρέπει να δανείζονται φάρμακα από το διπλανό τους ομοιοπαθή, γιατί τα φάρμακα είναι πάρα πολύ ακριβά? Είναι ευρωπαϊκή μια χώρα που σε φορολογεί για κάθε παιδί αντί να σε φοροαπαλλάσει? Μια χώρα που οι καλλιτέχνες της είναι κατά ένα 70% ανασφάλιστοι και κατά ένα 30% άστεγοι, ενώ φορολογούνται σαν εισοδηματίες? Όχι, δεν είναι ευρωπαϊκή μια τέτοια χώρα. Είναι εξαθλειωμένη μια τέτοια χώρα. Όταν ο άνθρωπος εξαθλειώνεται, οδηγείται σε πράξεις που σε κατάσταση ψυχραιμίας δεν θα έκανε για κανένα λόγο. Οι φυλακές που περιγράψαμε όμως εξαθλειώνουν ακόμα περισσότερο τους ανθρώπους. Και όταν σε αυτούς τους εξαθλειωμένους φυλακισμένους έρχεται ένα άρθρο σαν το 5 παράγραφος 3 του σοφρονιστικού κώδικα που μιλάει για παροχή πληροφοριών σε σχέση με αυτό που ορίζεται ως τρομοκρατία, που αναγνωρίζεται ως ελαφρυντική περίσταση,
Αυτό είναι πραγματική πρόκληση στους φυλακισμένους να προσφέρουν υπηρεσίες στο σοφρονιστικό ίδρυμα, παρέχοντας πληροφορίες για συγκρατούμενούς τους ή άλλους πολίτες με αλήθειες ή αναλήθειες, προκειμένου να επωφεληθούν κάποιες μέρες ή μήνες ελευθερίας. Τέτοιες διατάξεις γλιστρούν τη σκέψη μας, θέλοντας και μη, σε εικόνες για μαύρες εποχές με σκοτεινούς και μαύρους καταδότες. Σε τέτοιες δύσκολες συνθήκες σαν τις σημερινές για τους πολίτες, ειδικά για τους πιο φτωχούς, η νομοθεσία θα έπρεπε να τους ανακουφίζει και όχι να τους δημιουργεί περισσότερες δυσκολίες και βάσανα και τρόμους, εξωθώντας τον ένα να παρακολουθεί και να καταδίδει τον άλλον. Τρομοκρατώντας τις οικογένειες, να αποτρέπουν τα παιδιά τους από συμμετοχή σε κινήματα για να μην θεωρηθούν τρομοκράτες. Ποιος τρομοκρατεί ποιον και με τι όπλα. Και εδώ φτάνουμε στο σημείο που μιλάει στο σοφρονιστικό κώδικα για το δικαίωμα οπλοχρησίας σε κάποιους φύλακες τύπου Γ. Με διατάξεις σαν αυτήν μπορούμε εύκολα να συμπεράνουμε ότι υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα να περιοριστούν περιοχές ολόκληρες γύρω από τις φυλακές τύπου Γ, που ουσιαστικά θα μοιάζουν σαν να βρίσκονται σε πολιορκία. Με τη θεσμοθέτηση μάλιστα του απορρίτου κανονισμού επιχειρησιακής δράσης για αυτούς, μπορούμε να πούμε ότι θα μπορεί να συγκαλύπτει το οποιοδήποτε παραστράτημα διαπραχθεί κάτω από αυτές τις ειδικές συνθήκες, αφού το απόρριτο σχέδιο δεν θα έχουν το δικαίωμα να το γνωρίζουν ούτε οι εκλεγμένοι εκπρόσωποι των πολιτών, δεν θα μπορεί να υπάρχει έλεγχος από το Κοινοβούλιο για οποιαδήποτε παρεκτροπή ειδικών φυλάκων. Αν, όπως λέει λοιπόν η νομοθεσία, οι οπλοφορούντες ειδικοί φύλακες θα έχουν το δικαίωμα χρήσης όπλου, μπορούμε εύκολα να καταλάβουμε ότι όλοι οι πολίτες της πολιτείας ή της γειτονιάς στην οποία θα βρίσκονται οι φυλακές τύπου Γ θα τελούν σε κατάσταση κανονικής και συνεχούς ομηρίας. Στόχος του νομοσχεδίου έτσι μοιάζει να μην είναι ο περιορισμός των επικίνδυνων κατά την κρίση της κυβέρνησης, της μειοψηφούσας πλέον κυβέρνησης, κρατουμένων, αλλά κυρίως όλων των υπολείπων πολιτών γύρω από τα σοφρονιστικά γάμα τύπου ιδρύματα και με μια μικρή, γιατί όχι βοήθεια, των διαπλεκομένων μέσων μαζικής ενημέρωσης που τώρα μας βλέπουν και θα κρατήσουν από όσα λέμε ό,τι θέλετε εσείς, ίσως και όλων των πολιτών της χώρας. Για την τροπολογία του σχεδίου για την εθνική λυρική σκηνή, που με τρόπο απαράδεκτο παρισφρέει στο νομοσχέδιο για το σοφρονιστικό κώδικα, καταψηφίζουμε, όπως είχαμε καταψηφίσει και όταν ετέθη η ανάλογη τροπολογία για το εθνικό και το κρατικό Βορειοελλάδος, διότι θεωρούμε ότι δεν μπορεί το φορολογικό οικονομικό έτος να έχει διαφορετική ημερομηνία λήξης από το καλλιτεχνικό που λήγει 31 Οκτώβου. Αλλά κυρίως διαμαρτυρόμαστε για την επίμονη πρακτική σας να περνάτε άσχετες τροπολογίες σε άσχετα νομοσχέδια και με την ευκαιρία θέτω μία ερώτηση για το άρθρο 43 με το οποίο ζητάει ο Υπουργός... Ναι, περιμένω. Έχω χρόνο εξάλλου γιατί έχω και τις δευτερολογίες που δεν ακούσαμε. Θέλω να θέσω μια ερώτηση για το άρθρο 43 με το οποίο ζητάτε, κύριε Υπουργέ, εξουσιοδότηση για την έκδοση προεδρικού διατάγματος με σκοπό την αναθεώρηση του καθεστώτος χρήσεων των καταστημάτων του κτηριακού συγκροτήματος του Αρσακίου Μεγάρου, της ΤΟΑΣ Ορφέα και της ΤΟΑΣ του Βιβλίου, προκειμένου οι υφιστάμενες χρήσεις να προσαρμοστούν στα νεότερα δεδομένα της οικονομικής ζωής του κέντρου των Αθηνών. Τι εννοείται νεότερα δεδομένα της οικονομικής ζωής του κέντρου των Αθηνών? Η ΣΤΟΑ του Ορφέως παραδοσιακά στέγαζε βιβλιοπολία, μουσικούς οίκους, το παραδοσιακό καφενείο του Ορφέα, με ιστορία 50 και πλέον ετών σε αυτή την πόλη. Τι ακριβώς πρόκειται να στεγαστεί? Θα θέλαμε να ξέρουμε, για να ξέρουμε αν μπορούμε να το ψηφίσουμε, το πώς θα ψηφίσουμε ή όχι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Κυρία Κατριβάνο, έχει το λόγο.